Αν έβαζα έναν τίτλο στη συζήτησή μας, θα ήταν «Μια ζωή καράτε», Σταύρος Σταυριανίδης. Ο άνθρωπος που έφερε ουσιαστικά το άθλημα στην περιοχή μας. 44 χρόνια. 44 χρόνια, μια ολόκληρη ζωή για κάποιους που, όπως και να το κάνουμε, έχει επιτυχίες, έχει πολλά πράγματα, έχει νέους αθλητές, νέα παιδιά που βγήκαν από όλο αυτό το εγχείρημα και πράγματα τα οποία έτσι, εν περιλήψει, θα ήθελα εντάχει να πούμε μαζί. Λοιπόν, όπως είπα και προηγουμένως, κύριε Παΐδη, ο σύλλογος αυτός έχει 44 χρόνια ζωή. Από το 1975, νεαρό παιδί που ξεκίνησα τότε. Όλα αυτά τα χρόνια δημιουργήσαμε ένα πλαίσιο μέσα στο οποίο λειτουργούμε και έχει να κάνει με τις αρχές του καράτε σε ό,τι αφορά την προσέγγιση του, θα έλεγα ανθρωπιστική, γιατί το καράτε καταρχήν είναι τέχνη αυτοάμυνας, έτσι, αλλά και στο αθλητικό του κομμάτι, γιατί όπως ξέρετε το καράτε είναι ένα πολύ διαδεδομένο άθλημα. Μάλιστα στην επόμενη Ολυμπιάδα θα συμμετέχει στους Ολυμπιακούς Αγώνες στο Τόκιο, και στο πλαίσιο αυτό επίσης η λειτουργία του Συλλόγου προσδιορίστηκε πάρα πολύ συγκεκριμένα στο να παράξει έργο ανάπτυξης με αθλητές οι οποίοι στη διάρκεια των χρόνων κατάφεραν και πολύ μεγάλες διακρίσεις. Μεταξύ αυτών οι προπονητές του Συλλόγου αυτού σήμερα, ο Βασίλης και ο Θωμάς Σταυριανίδης, αλλά και το έργο των προπονητών, των σημερινών προπονητών, οι οποίοι επίσης ανέδειξαν μεγάλους πρωταθλητές και σε πανελλαδικό αλλά και σε διεθνές επίπεδο. Αυτό κάνουμε, αυτό συνεχίζουμε να κάνουμε με πάρα πολύ αγάπη, επιχειρώντας να δώσουμε και στα παιδιά, πέρα από το προπονητικό αθλητικό πνεύμα, να τους δώσουμε έτσι και αυτό το πνεύμα της άμυλας, το πνεύμα της συνεργασίας, να γίνουν πραγματικοί αθλητές, να προστατευτούν τα παιδιά από όλες αυτές τις ειρήνες της καθημερινότητας που καλούν έξω στην κοινωνία με σφυρίγματα επικίνδυνα, θα έλεγα, καθημερινά. Και έτσι λοιπόν δημιουργήσαμε αυτό τον πυρήνα, ο οποίος έχει γίνει αποδεκτός από την κοινωνία, από τον κόσμο. Ο κόσμος μας εμπιστεύεται. Το έργο μας είναι προφανές, άλλωστε δεν έχουμε να κρύψουμε τίποτα. Αυτά σε γενικές γραμμές. Βλέπω πολλά νέα παιδιά, πολλά μικρά παιδιά. Εδώ επί της ουσίας βρίσκεται η μαγιά του εγχειρήματος, αυτό που θα ακολουθήσει τα επόμενα χρόνια. Ναι, χωρίς τα νέα παιδιά δεν μπορεί να υπάρξει συνέχεια. Είναι λογικό αυτό. Και αυτό είναι και το ελπιδοφόρο της όλης υπόθεσης. Εδώ μας ζητάτε όλο και μικρότερες ηλικίες να ενταχθούν στο χώρο, στο άθλημα, στην τέχνη, και εν διάθεση περιπτώσει αυτό επίσης είναι κάτι το οποίο χρήζει μιας ιδιαίτερης, θα έλεγα, προσοχής και από την πολιτεία και από τους τοπικούς παράγοντες. Δεν αρκεί μονάχα η προσπάθεια που κάνει ατομικά ένας άνθρωπος ή ένας σύλλογος ο οποίος ενέπνευσε και κάποιους άλλους ανθρώπους να ενταχθούν κτλ. Χρειάζεται και η συμπαράσταση, η μεγαλύτερη συμπαράσταση θα έλεγα, και από τους τοπικούς φορείς. Βλέπετε, εμείς είμαστε αναγκασμένοι να επινοικιάζουμε χώρους, καταστήματα δηλαδή ουσιαστικά, και να τα διαμορφώνουμε σε γυμναστήρια, και αυτά επίσης έχουν τα αντίστοιχα κόστη, και εν διάθεση περιπτώσει το ζητούμενο είναι να βοηθήσει η πολιτεία, να βοηθήσουν οι τοπικοί θεσμοί, ώστε να δημιουργηθούν χώροι εκγύμνασης και να αποδοθούν στους ενεργούς συλλόγους, εκείνους οι οποίοι παράγουν έργο και εν διάφορες περιπτώσεις έχουν να επιδείξουν και τις αντίστοιχες επιτυχίες. Όλα αυτά τα παιδιά
που θα βγουν την επόμενη μέρα στην κοινωνία. Θα μπουν ανάμεσα σε εμάς, ανάμεσα στα παιδιά μας. Είναι καλό αυτή η εκπαίδευση να φέρνει την ηρεμία και την σιγουριά στη ζωή τους, ώστε οποιαδήποτε κατάσταση να την αντιμετωπίζουν με ψυχραιμία. Αυτό είναι το ζητούμενο. Αυτό θέλουμε να κάνουμε. Θέλουμε να μορφώσουμε παιδιά με ολοκληρωμένο χαρακτήρα, έτσι. Δηλαδή συνειδητούς πολίτες και επίσης ανθρώπους οι οποίοι θα έχουν ανεπτυγμένη αυτοπεποίθηση, γιατί αυτό είναι ένα επίσης ζητούμενο στην ζωή μας σήμερα, να βγει ένας άνθρωπος στην κοινωνία πραγματικά με αυτοπεποίθηση και να αντιμετωπίζει όλα τα θέματα που μπορούν να παρουσιαστούν στην καθημερινότητά του με σθένος, με σιγουριά, έτσι. Και αυτό, αν θέλετε, είναι ένα κομμάτι που μέσα από την εξάσκηση στο καράτε μπορεί να καλλιεργηθεί, όπως και σε πάρα πολλά άλλα μαθησιακά θέματα. Αθλητισμός ή πολεμική τέχνη ή κάτι ενδιάμεσα? Λοιπόν, θα έλεγα μαχητική τέχνη. Σίγουρα δεν προετοιμαζόμαστε για πόλεμο. Αλλά εντός παρενθέσεως θα μπορούσαμε να πούμε ότι πόλεμος είναι τροποντινά στο να βρεθείς κάποια στιγμή αντιμέτωπος έξω με μια πολύ δυσμενή κατάσταση. Εξάλλου στα δελτία ειδήσεων είναι γεμάτα από περιστατικά επιθέσεων, έτσι, και πολύ αυξημένης βίας. Άρα, όχι, δεν θα έλεγα πόλεμος, αλλά μαχητικό άθλημα και τέχνη ταυτόχρονα. Θέλω να σας ευχαριστήσω. Θέλω να κάνουμε μια κουβέντα και με τους προπονητές εδώ, να πούμε κάποια πράγματα, να μιλήσουμε και με κάποια παιδιά, να το πλατιάσουμε έτσι περισσότερο, γιατί σίγουρα η γνώμη του δασκάλου είναι διαφορετική, αλλά καλά είναι να μιλάνε και οι μαθητές κάπου. Δασκάλου, πολλά νέα παιδιά. Πάρα πολύ. Πιστεύω είναι ευχάριστο να δουλεύεις με νέα παιδιά και να δίνεις εσύ τις κατευθύνσεις για αυτό που θα ακολουθήσει τα επόμενα χρόνια. Θέλω να μου πεις πώς το αντιλαμβάνεσαι εσύ. Ναι, είναι ευχής έργων που έχουμε νέα παιδάκια, που προσπαθούμε να καλλιεργήσουμε έτσι στα νέα παιδιά χαρακτήρες δυναμικούς, με αυτοπεποίθηση, αλλά κυρίως εκτός από το αγωνιστικό κομμάτι που θέλουμε να φτιάξουμε καλούς αθλητές, είπαμε, με δυναμικούς χαρακτήρες, προσπαθούμε όσο είναι δυνατόν να χτίσουμε πολίτες για την κοινωνία μας. Να πάρουν δηλαδή κάποια στοιχεία τα οποία θα τα χρησιμεύσουν αργότερα ίσως και στη ζωή τους. Αυτό με δεδομένο την κοινωνία σήμερα που δεν είναι στα καλύτερά της, από κάθε πλευρά, πόσο βοηθάει στη δουλειά που κάνετε? Κοιτάξτε, είναι δύσκολο γιατί συνέχεια βρισκόμαστε σε μια συνεχή αντίφαση. Δηλαδή, εμείς πάντοτε προσπαθούμε για το καλύτερο, για να δώσουμε τις πιο σωστές αρχές, αν είναι δυνατόν, και ηθικές και κοινωνικές. Η κοινωνία πάντα κάποιες φορές δείχνει το αντίθετο, αλλά εμείς πρέπει να είμαστε σταθεροί, νομίζω, στις απόψεις μας και να περνάμε όσο είναι δυνατόν στους μαθητές μας, στα παιδιά, τα καλύτερα χαρακτηριστικά, τα καλύτερα δεδομένα που μπορούμε να τους δώσουμε. Το αγωνιστικό κομμάτι είναι επίσης μέσα σε όλη αυτή τη διαδικασία, πάντοτε, και το αθλητικό. Και φυσικά είναι και η αιχμή του δώρατος ενός συλλόγου αθλητικού. Αλλά να μην ξεχνάμε το ρόλο μας στην κοινωνία, το οποίο για μας είναι, μεγάλη ευθύνη. Και παρότι μας βλέπετε εδώ να παλεύουμε με τις στολές μας, στο πίσω μέρος του μυαλού μας έχουμε και τα υπόλοιπα, ας πούμε. Είναι ένα άθλημα το οποίο στηρίζεται στην πολλή δουλειά, στη δύναμη, στην προσοχή, στην σκέψη του αθλητή, αλλά φαντάζομαι είναι ένα άθλημα το οποίο έχει και ταλέντο. Έχουμε ταλεντάκια εδώ, έχουμε παιδιά που το έχουν. Βεβαίως, ναι, έχουμε πολύ καλά ταλέντα. Έχουμε πρωταθλητές Ελλάδος, έχουμε παιδιά τα οποία διακρίνονται συχνά σε διεθνείς αγώνες. Το ταλέντο, να σας πω, δεν λείπει από την κοινωνία, δεν λείπει από την πόλη μας, γενικά δεν λείπει από την Ελλάδα το ταλέντο. Άλλα πράγματα λείπουν. Τα παιδιά έχουν όρεξη, οι γονείς δίνουν το καλύτερο τους σε αυτό πάντοτε για να στηρίξουν τα παιδιά τους, τους αθλητές. Εμείς πάντα κάνουμε το ίδιο. Προφανώς η συζήτηση πάει αλλού μετά, δεν είναι... Ταλέντα υπάρχουν, δόξα τω Θεώ. Η ανταπόκριση από τους αθλητές σου? Ναι. Δεν έχω κανένα παράπονο από κανέναν από τους αθλητές. Όπως καταλαβαίνετε, εντάξει, το κάθε παιδί, ο κάθε αθλητής έχει το επίπεδό του και εμείς πρέπει να το αποδεχόμαστε αυτό και να τους βοηθάμε. Δεν ξεχωρίζουμε τα παιδιά, ασχετά με το ταλέντο και τις δυνατότητές τους. Εννοείται ότι αυτά τα παιδιά που έχουν τις δυνατότητες θα προχωρήσουν παραπάνω, αλλά για μας όλα τα παιδιά του συλλόγου είναι το ίδιο.
Και οι πρωταθλητές, αλλά και τα παιδιά τα οποία δεν κάνουν καν πρωταθλητισμό. Άρα με αυτό το πνεύμα λειτουργούμε και σκεφτόμαστε γενικότερα στο σύλλογο μας. Ευχαριστώ πολύ. Θα ήθελα και την άποψη των αθλητών βασικά. Πώς σε λένε, το όνομα, το επίθετό σου και τι ακριβώς κάνεις εδώ. Είμαι η Θεοδοσία Πέτρογλου, είμαι 18 χρονών και κάνω αυτό το άθλημα περίπου 12 χρόνια. Ξεκίνησες πολύ μικρή. Ναι, ξεκίνησα πολύ μικρή, γύρω στα 6 με 7 χρονών. Μόνη μου το επέλεξα, πέρασα μια φορά από έξω ας πούμε, και το είδα και μου άρεσε πάρα πολύ. Και είπα κατευθείαν στους γονείς μου, εδώ θέλω να έρθω. Και έδεσε κατευθείαν, δηλαδή ήταν πολύ εύκολο. Κατευθείαν μπήκα, προσαρμόστηκα, γνώρισα τους δασκάλους, αγάπησα το άθλημα και συνεχίζω μέχρι και σήμερα. Φαντάζομαι μετά από 12 χρόνια αισθάνεσαι δικαιωμένη για την επιλογή σου να έρθεις, έτσι δεν είναι? Ναι, πολύ δικαιωμένη. Σίγουρα άξιζε όλα αυτά, τα τόσα χρόνια, τις θυσίες, τις προπονήσεις. Περνάω πολύ καλά με τα παιδιά, είμαστε μια πολύ δεμένη ομάδα, πολύ καλή. Το διασκεδάζω πάρα πολύ αυτό που κάνω, το αγαπάω. Στα νεότερα παιδιά τι θα έλεγες, που ξεκινάνε περίπου στην ηλικία που ξεκίνησες και εσύ? Θα έλεγα απλά να κάνουν κάτι που αγαπάνε, πρώτα απ' όλα, και μετά να το κάνουν καλά, να δίνουν κάθε μέρα το 100%. Σε ευχαριστώ πάρα πολύ. Να είστε καλά. Είμαι Καραμίτσιος, είμαι 18 χρονών και κάνω περίπου 12 χρόνια αυτό το άθλημα. Είστε σειρά δηλαδή? Ναι, ξεκινήσαμε μαζί και συνεχίζουμε μαζί. Πες μου λίγο έτσι, όλο αυτό εδώ το απολαμβάνεις, είναι κάτι που διασκεδάζεις ή απλά έρχεσαι και κάνεις καράτι παραδείγματος χάρη? Εννοείται πως το διασκεδάζω, γι' αυτό και είμαι τόσες ώρες σε αυτό. Έχω περάσει πάρα πολλές ώρες σε αυτή τη σχολή και γενικά είμαστε όλοι εδώ πέρα μια οικογένεια και είναι πολύ σημαντικό αυτό, γιατί δεν είσαι με τα άτομα και σιγά σιγά λειτουργείτε όλοι μαζί, ομαδικά και με αγάπη. Είπες πολλές οι ώρες εδώ μέσα. Κάθε προπόνηση πόσες ώρες διαρκεί? Αναλόγως. Σε περίοδους προετοιμασίας κάνουμε έως και 2 προπονήσεις την ημέρα, που διαρκούν 2 ώρες περίπου. Και σε περίοδους όπου π.χ. δεν έχουμε τα πανελλήνια πρωταθλήματα ή άλλα σημαντικά πρωταθλήματα, καθημερινά 2 ώρες, 2 ώρες, ναι, με 3 ώρες. Φαντάζομαι σκληρή και δύσκολη η δουλειά, έτσι? Εννοείται. Σκληρή. Σε ευχαριστώ πάρα πολύ. Πολύ νεολαία, νέα παιδιά. Αυτό λέγαμε προηγουμένως και με τον δάσκαλο εδώ, τον Βασίλη, ότι εδώ είναι το μέλλον, έτσι χτίζεται το μέλλον, μέσα από τέτοιες παρέες. Είσαι άνθρωπος του αθλητισμού. Θέλω να μου πεις και εσύ 2 λόγια για αυτό το κομμάτι. Καταρχήν να πω ότι η κόρη μου είναι πανελληνιονίκη στο καράτε, ούτε εσύ το ξέρεις. Ούτε εγώ το ξέρω πραγματικά. Και έχει και ένα μετάλλιο, τρίτο μετάλλιο σε πρωτάθλημα στην Τουρκία, αν δεν κάνω λάθος, στο Βασιλάκι. Προπονητή είχε το Βασίλη. Και έλεγα πάντα ότι εγώ, αν δεν ήμουν αθλητής στο Στίβο, θα ήμουν σίγουρα αθλητής του καράτε. Το αγαπώ πάρα πολύ το άθλημα. Στηρίζω πάλι πάρα πολύ την προσπάθεια που κάνει ο Σταύρος Σταυριανίδης, που είναι η ιστορία του καράτε στην Πιέρια. Την άλλη εβδομάδα, από ό,τι έμαθα, έχουν και πανελλήνιο πρωτάθλημα, να ευχηθούμε για καλή επιτυχία στα παιδιά και στους αθλητές. Και θα είμαστε αρρωγοί και πιστεύω, ευελπιστώ, αν το καλό ευοδοθεί και πάμε και στο Δήμο, να δημιουργηθεί και ένας χώρος, ένας κλειστός χώρος, για να μπορέσουν επιτέλους τα σωματεία και οι σύλλογοι των πολεμικών τεχνών να έχουν το δικό του σπίτι. Τώρα αυτό λέγαμε με τον Βασίλη. Το μεγάλο πρόβλημα. Και μάλιστα έχουμε εντοπίσει και πού ακριβώς μπορεί να γίνει, πρέπει να γίνει αυτό, όχι μπορεί. Είναι στην Ανδρομάχη, στα γήπεδα της Ανδρομάχης, όπου υπάρχουν οι χώροι και στο στρατόπεδο ακριβώς δίπλα, όπου επιτέλους πρέπει να τελειώσει και αυτό το καθεστώς με τα στρατόπεδα στο Δήμο Κατερίνης, να περιέλθουν στο Δήμο, έτσι ώστε να μπορέσουν να αξιοποιηθούν για αθλητικές εγκαταστάσεις. Ευχαριστώ πάρα πολύ. Και εγώ ευχαριστώ.